Παιδιά, καλημέρα. Καλημέρα, γεια σου Καλημέρα, Στέλιο. Στέλιο. Για μας βέβαια Καλημέρα, είναι καλησπέρα. καλησπέρα. Καλά, κοίταξε. Αυτό είναι podcast, θα ακουστεί σε όλο τον κόσμο, σε διάφορες ζώνες. Οπότε είναι καλημέρα, καλησπέρα, καλό βράδυ, καλή νύχτα. ε, Σας βρίσκουμε πού, για πείτε μας. Στη Βραζιλία αυτή τη στιγμή και συγκεκριμένα σε μια πόλη στη βορειοανατολική ακτή που ονομάζεται Νατάλ. Φτάσαμε πριν από μερικές μέρες, έχει ήλιο, έχει ζέστη, βρισκόμαστε κοντά στην παραλία, έχει πολύ νόστιμο φαγητό και ωραία μουσική, συνήθως έτσι ζωντανή μουσική το βραδάκι και μας αρέσει πάρα πολύ. Η βραζιλιάνικη μουσική, η σάμπες, είναι κάτι που αγαπάει πολλοί κόσμος. Λοιπόν, ας αρχίσουμε για να... Υπάρχουν ορισμένοι βέβαια που όσοι ακολουθούν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ίσως έχουν ακούσει για το Haha Nomads. Καταρχήν, τι είναι το Haha Nomads, να το αρχίσουμε από εκεί. Ωραία, ας το εξηγήσουμε λίγο. Αρχικά να πούμε ότι είμαστε ψηφιακοί νομάδες, δηλαδή δουλεύουμε διαδικτυακά. Υπάρχουν πλέον περίπου 40 εκατομμύρια ψηφιακοί νομάδες. Παρ' όλα αυτά είναι σχετικά καινούριο και έτσι δεν το γνωρίζουν πολύ. Παρ' όλα αυτά, αν λάβουμε υπόψη το μέγεθος της Ελλάδας, υπάρχουν περίπου 4 Ελλάδες από ανθρώπους σαν εμάς που ταξιδεύουν στον κόσμο και εργάζονται διαδικτυακά. Είμαστε λοιπόν digital nomads, ψηφιακοί νομάδες, αλλά παράλληλα, αν θέλεις να αναφερθούμε στο κομμάτι του χαχά, είναι η προσέγγιση μας στη ζωή, γιατί προηγουμένως έκανες μια αναφορά και μήπως είμαστε οι αστείοι νομάδες. Εμείς δεν το βλέπουμε τόσο ότι εμείς είμαστε οι αστείοι νομάδες, είναι περισσότερο ότι οποιοδήποτε και οτιδήποτε συμβαίνει στη ζωή μας μπορούμε να το κοιτάξουμε με μια θετική οπτική γωνία, να το δούμε θετικά, να δούμε ότι ένα πρόβλημα, μια αναποδιά είναι απλώς μια προσωρινή ευκαιρία να βιώσουμε μια διαφορετική εμπειρία. Έχουμε βιώσει πολλές από αυτές. Και το χαχα είναι η προσέγγιση μας. Γελάμε, το βάζουμε σε παρένθεση, συνεχίζουμε και δεν καθόμαστε να μιζεριάζουμε και να βλέπουμε τη ζωή μας όλα μαύρα. Ας πούμε. Μπορούμε να τα βλέπουμε και λίγο πιο θετικά και να προχωράμε έτσι. Αυτό λοιπόν είναι το σύμπλεγμα που δημιουργήθηκε το Haha Nomads. Μέσα από τα social media μεταφέρουμε όσο περισσότερες εικόνες μπορούμε από τη ζωή μας, η οποία, αν θέλεις να μπούμε σε νούμερα, συμπεριλαμβάνει την αλλαγή από περισσότερα 250 σπίτια σε 15 χώρες τα τελευταία 3,5 χρόνια και μαθαίνουμε γλώσσες, μιλάμε 5 γλώσσες, αναρτούμε βίντεο σε 5 γλώσσες, ελληνικά, αγγλικά, ισπανικά, πορτογαλικά και γαλλικά πλέον που τα μάθαμε τον τελευταίο χρόνο. Σκοπεύουμε να συνεχίσουμε διανθίζοντας αυτό το ρεπερτόριο εμπειριών αλλά και ταυτόχρονα δεξιοτήτων που μας επιτρέπουν να προσαρμοζόμαστε ενώ ταξιδεύουμε μόνοι μας στον κόσμο και ταυτόχρονα μαθαίνουμε όσο περισσότερο μπορούμε να μοιραζόμαστε και αυτές τις εμπειρίες μέσα από τα social media, Facebook, Instagram, TikTok και YouTube. Εκεί θέλω να σταματήσουμε. Γιατί ή μάλλον τι σας όθησε, πώς ξεκίνησε, τι ήταν αυτό που σας έδωσε την ιδέα να μοιραστείτε τη ζωή σας, γιατί τη ζωή σας μοιραζόσαστε προφανώς, μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Εμείς φύγαμε από την Ελλάδα πριν από αρκετά χρόνια. Πρώτα πήγαμε στην Ολλανδία, στη συνέχεια στην Αγγλία και ο Κωνσταντίνος βρήκε δουλειά στο Ρίο ντε Τζανέιρο, στο Βρετανικό Σχολείο του Ρίο ντε Τζανέιρο, όπου εργάστηκε για 2 χρόνια ως καθηγητής μαθηματικών. Και εκεί ήταν που αρχίσαμε να ταξιδεύουμε, κάθε φορά δηλαδή που είχε διακοπές ο Κωνσταντίνος ή Σαββατοκύριακα επίσης. Όποτε βρίσκαμε τέλος πάντων την ευκαιρία, μπαίναμε σε ένα λεωφορείο, σε ένα αεροπλάνο, ό,τι θες και εξερευνούσαμε μια νέα πολιτεία της χώρας, μια νέα πόλη της χώρας και ενθουσιαστήκαμε πάρα πολύ γιατί δοκιμάζαμε νέες γεύσεις που δεν είχαμε δει, ας πούμε, φρούτα αυτά στο παρελθόν, φρούτα, χυμούς από ζαχαροκάλαμο και λέγαμε κρίμα δεν είναι να τα ξεχάσουμε, να μην μαγνητοσκοπούμε αυτές τις στιγμές, να τις μοιραστούμε κιόλας με τους φίλους μας, με τις οικογένειές μας κτλ. Έτσι μας ήρθε η ιδέα να ανοίξουμε ένα κανάλι στο YouTube αρχικά, που ονομαζόταν τότε Presente Grego, που σημαίνει το ελληνικό δώρο στα πορτογαλικά. Τότε μιλούσαμε στα πορτογαλικά, δεν μιλούσαμε στα ελληνικά στο κανάλι μας και απευθυνόμασταν κυρίως σε Βραζιλιάνους, σε ανθρώπους που μιλάνε πορτογαλικά. Και έτσι αρχίσαμε να καταγράφουμε στιγμές από τα ταξίδια μας, γιατί τότε είχαν αρχίσει τα ταξίδια, δεν αρχίσανε το 2022. Από το 2020 αρχίσαμε κάτι σαν νομαδικό τρόπο ζωής, γιατί πλέον αλλάζουμε ανά 4-5 μέρες, αλλά τότε αλλάζαμε επίσης ανά τακτά χρονικά διαστήματα διαμονές. Και αυτό ήταν ο λόγος που αρχίσαμε να καταγράφουμε τις εμπειρίες μας, για να τις μοιραστούμε με τους φίλους μας, με τις οικογένειές μας, αλλά κυρίως για να μην τις ξεχάσουμε εμείς οι ίδιοι. Αυτό. Το ένα έφερε το άλλο βέβαια και φτάσαμε εδώ που είμαστε σήμερα. Στη συνέχεια αλλάξαμε το όνομά μας σε Haha Nomads, γιατί φεύγοντας από τη Βραζιλία σκεφτήκαμε δεν βγάζει πάρα πολύ νόημα
να συνεχίσουμε τα ταξίδια απευθυνόμενοι μόνο σε Βραζιλιάνους, 2 Έλληνες που ταξιδεύουν στον κόσμο μιλώντας τα πορτογαλικά. Έτσι, σκεφτήκαμε να αλλάξουμε το όνομα σε Χαχανόματς, να αλλάξουμε και τη γλώσσα που μιλούσαμε και έτσι κάπως εξελίχθηκε το κανάλι μας και οι σελίδες μας. Μάλιστα. Και έχουμε φτάσει στο σημείο να έχετε εκατοντάδες χιλιάδες ακολούθους, να είστε στην κατηγορία, είτε σας αρέσει είτε όχι ο όρος των influencers, και να περνάτε ένα αρκετό μεγάλο μέρος της μέρας σας συνομιλώντας με αυτούς που σας ακολουθούν, που σας αγαπάνε, και ενίοτε μερικούς που έχουν αντιρρήσεις, το οποίο θα το εξετάσουμε λίγο αργότερα. Αλλά πριν να πάμε εκεί, να κάνουμε λίγο rewind και να δούμε, να σας γνωρίσουμε λίγο προσωπικά αναφορικά με τις ρίζες σας. Να ξεκινήσουμε με την Νίκη, την Νίκη Κουμανδράκη. Νίκη, για πες μας, πού γεννήθηκες, πού μεγάλωσες, έτσι Στη Θεσσαλονίκη γεννήθηκα και μεγάλωσα. Δηλαδή και οι δύο δηλαδή. Το Κουμανδράκι είναι κριτικό, αλλά ποιος ξέρει. Έχω ρίζες, ο παππούς, από Κρήτη. Από Χανιά και συγκεκριμένα από Κουμκαπή. Και η μητέρα μου είναι από την Αγαθούπολη. Από ένα χωριό στο νομό Πιερίας. Κοντά στην Κατερίνα, ας πούμε, μισή ωρίτσα. Μάλιστα. Οπότε γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη, μεγάλωσε στη Θεσσαλονίκη, Σαλονικιά. Εσύ, Κωνσταντίνα? Και εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Θεσσαλονίκη. Ο πατέρας μου είναι Βρετανός, εξού και το επίθετο Τάκερ. Αλλά έφυγα από τη Θεσσαλονίκη, όπου γεννήθηκα και μεγάλωσα, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, αν θέλεις να το κάνουμε πιο συγκεκριμένο. Έφυγα από εκεί στην ηλικία των 25 ετών. Έφυγα δηλαδή το 2015. Κλείνω νομίζω πλέον 11 χρόνια εκτός Ελλάδας. Και όλα αυτά για έβρεση ενός καλύτερου τρόπου ζωής, με καλύτερες συνθήκες, σπουδές κλπ. Πλέον μπορώ να σου πω... Ήταν η περίοδος της κρίσης στην Ελλάδα τότε, πιστεύω, οπότε αυτό θα βοήθησε. Δηλαδή, ίσως ήταν και αυτός ένας παράγοντας. Ναι, και πλέον μπορώ να σου πω επίσης, για να γίνω πιο συγκεκριμένος, ότι έχει φύγει και όλη μου η οικογένεια από την Ελλάδα. Οι 2 αδερφές μου, η μητέρα μου, ο πατέρας μου με τη σύζυγό του, τα 2 παιδιά τους κλπ. Και πλέον η Ελλάδα είναι ο τόπος από τον οποίο κατάγομαι, αλλά δυσκολεύομαι να συναντήσω τα οικογενειακά μου μέλη που βρίσκονται σκόρπια σε όλη την Ευρώπη πλέον. Μάλιστα, αλλά παραμένει η Ελλάδα σαν ένας τόπος αναφοράς, γιατί σας βλέπω τα καλοκαίρια. Η ζωή σας πλέον, επειδή είναι ανοιχτή σε όλους, ξέρουμε τα πάντα. Οπότε το καλοκαίρι σας βλέπω στην Ελλάδα. Οπότε 2 Σαλονίκη, οπότε υποθέτω στην Θεσσαλονίκη γνωριστήκατε. Ναι, σωστά. Σε ένα πάρτι, Halloween στο δικό μου το σπίτι, γνωριστήκαμε, η αδερφή μου και η αδερφή του Κωνσταντίνου ήταν φίλες. Και το ένα έφερε το άλλο, γνωριστήκαμε. Ναι. Πολύ ωραία. Εκεί γνωριστήκαμε, αλλά συνέχεια ο Κωνσταντίνος έφυγε στην Ολλανδία για σπουδές. Πήγα κι εγώ μετά από μερικούς μήνες, εγώ σπούδαζα φυσικοθεραπεία εκείνη την περίοδο. Και δεν ήταν ό,τι καλύτερο εκεί στην Ολλανδία. Δεν του άρεσε το Κωνσταντίνου το μεταπτυχιακό. Και γι' αυτό μετακομίσαμε και οι 2 στην Αγγλία στη συνέχεια. Ναι, δηλαδή να πούμε ότι η σχέση μας εξ αρχής ξεκίνησε κάπως νομαδικά, κατά μία έννοια. Αρχικά ήμασταν γείτονες και μέναμε πότε ο ένας στο σπίτι του ενός, πότε μετά ο άλλος ερχόταν στο σπίτι του άλλου και αλλάζαμε σπίτια αρκετά συχνά μεταξύ μας. Πότε ήμασταν στο δικό μου, πότε στη Νίκη. Στη συνέχεια εγώ άλλαξα και χώρα και προσπαθούσα διαρκώς να διατηρήσουμε τη σχέση μας, μάλλον να έρθει και η Νίκη εκεί να πραγματοποιήσει Εράσμου στην Ολλανδία κλπ. Ήρθε για κάποιους μήνες, πήγε πίσω και ξεκίνησε κάπως έτσι η σχέση μας. Εκ αποστάσεως λέγεται, όχι νομαδική. Εγώ θα τη χαρακτήριζα και νομαδική, γιατί μέσα σε όλα αυτά εγώ μετακόμισα στην Ολλανδία. Εγώ μετακόμισα στην Ολλανδία, αλλά μετά είχα κάποια προβλήματα. Εγώ δεν προσαρμόστηκα πολύ εύκολα στην κουλτούρα της Βόρειας Ευρώπης, έχοντας μεγαλώσει στην Ελλάδα. Ναι, μεν μισός Έλληνα, αλλά παράλληλα είχα και τα θέματα μου της προσαρμογής, αυτά τα αρχικά θέματα που έχεις όταν μετακομίσεις σε μια χώρα. Τα γνωρίζουμε. Έτσι, εγώ χρειάστηκα τη βοήθεια της Νίκης και μετακόμισε και η Νίκη στην Ολλανδία μαζί μου, αφήνοντας ένα κομμάτι των σπουδών λίγο, ας πούμε, βάζοντας μια παύση, ένα στόπ εκεί προσωρινά. Ένα εξάμηνο έχασα. Ήρθε λοιπόν, μετακόμισε μαζί μου η Νίκη στην Ολλανδία. Σε εκείνη τη φάση εγώ συνειδητοποίησα, ενώ ήμουν στην Ολλανδία, ότι έχω πραγματικό πάθος για τη διδασκαλία, που είναι κάτι που έκανα στην Ελλάδα πριν φύγουμε. Παρέδιδα ιδιαίτερα μαθήματα μαθηματικών και μου έλειπε πάρα πολύ. Μπορώ να σου πω ότι έπαθα κατάθλιψη μόλις έχασα τους μαθητές μου. Και
Εκεί, σε εκείνη τη φάση, για μένα αυτό το όνειρο του να γίνω καθηγητής πανεπιστημίου, πραγματοποιώντας έρευνα και περνώντας όλες αυτές τις ώρες μόνος μου στον υπολογιστή μου και ερευνώντας, συνειδητοποίησα ότι δεν μου ταιριάζει. Μέσα σε όλο αυτό αποφάσισα να μετακομίσω στην Αγγλία για να πραγματοποιήσω άλλο πρόγραμμα πάνω στον τομέα μου, όπου θα εξειδικευόμουν στη διδασκαλία μαθηματικών. Αποφασίσαμε με την Νίκη να μετακομίσουμε από την Ολλανδία στην Αγγλία μαζί, όπου είχε πλέον μετακομίσει και ο πατέρας μου που βρισκόταν στην Ελλάδα πριν και έφυγε λόγω κρίσης. Και ξαφνικά η σχέση μας εξελίχθηκε από μια σχέση όπου ήμασταν μαζί στη Θεσσαλονίκη, μετά ήμασταν εξ αποστάσεως από Ολλανδία-Ελλάδα, μετά ήμασταν μαζί στην Ολλανδία, στο είμαστε μαζί στην Αγγλία. Πήγαμε λοιπόν προσωρινά μαζί στην Αγγλία, στη συνέχεια Νίκη επέστρεψε στην Ελλάδα, εγώ συνέχισα να ζω στην Αγγλία μέχρι που ολοκλήρωσε τις σπουδές της η Νίκη και ήρθε στην Αγγλία μαζί μου. Καταλαβαίνεις λοιπόν ότι εξ αρχής η σχέση ήταν ομαδική. Μάλιστα. Και μετά. Να πούμε επίσης ότι στην Αγγλία εργαστήκαμε και οι δύο ως φροντιστές. Εγώ λίγο περισσότερο από τον Κωνσταντίνο. Αρχικά όμως εγώ βρήκα μια δουλειά στο σπίτι μιας κυρίας ηλικιωμένης, όπου έμενα μαζί της 24 ώρες το 24ωρο. Live-in care. Και στη συνέχεια σε μια άλλη εταιρεία, όπου φρόντιζα ανθρώπους, πήγαινα με το ποδήλατο από σπίτι σε σπίτι και τους φρόντιζα. Μερικές φορές έκανα ψώνια, τους κρατούσα παρέα, τους καθάριζα, τους μαγείρευα. Ό,τι χρειαζόντουσαν, εγώ ήμουν εκεί. Δηλαδή ήμουν carer στην Αγγλία, φροντίστρια ηλικιωμένων, και μετά στη συνέχεια η τρίτη μου εργασία στον κλάδο ήταν σε ένα care home, μια μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων, όπου οι άνθρωποι είχαν προχωρημένη άνοια, ήταν επιθετικοί πολλές φορές. Εγώ δούλευα 12 ώρες βάρδιες εκεί. Και ενώ υπήρχαν αρκετές δυσκολίες, ήταν μια εμπειρία που μου δίδαξε πάρα πολλά. Και δηλαδή τώρα που κοιτάω πίσω, σκέφτομαι τι ώρα που πέρασα. Και τη λείπει κιόλας της Νίκης, είναι ένα ανεξίτηλο, της έμεινε ανεξίτηλα αυτό το χαρακτηριστικό στο χαρακτήρα της. Βλέπει ανθρώπους στον δρόμο που δυσκολεύονται να περπατήσουν και λέει: θέλω να πάω να βοηθήσω. Εντάξει, φυσικοθεραπεύτρια ήμουνα και πριν, δηλαδή ήρθε και έδεσε. Και είναι και ένα στοιχείο του χαρακτήρα μου. Και στη συνέχεια δούλεψα στο σχολείο που εργαζόταν ο Κωνσταντίνος, ως boarding supervisor. Εγώ ήμουν καθηγητής μαθηματικών, η Νίκη δούλευε στο οικοτροφείο, αποκλειστικά βοηθώντας τους μαθητές με οτιδήποτε χρειαζόταν, και είχαμε πλέον σταθεροποιηθεί κατά μία έννοια στη ζωή μας στην Αγγλία. Είχαμε καλή εργασία και οι δύο, με πολύ καλές προοπτικές εξέλιξης. Δεν είχαμε παράπονο εκεί στην Αγγλία. Ο Κωνσταντίνος άρχισε να ψάχνει εργασία σε άλλες χώρες. Σιγκαπούρη, Χονγκ Κονγκ, Μαλαισία, που αλλού σε κάτι νησάκια. Εκεί να βάλουμε μια τελεία και να πούμε τη στιγμή που έχεις μια ζωή, από ό,τι φαίνεται, όμορφα, που κυλάει όμορφα, που έχεις δουλειά, που γενικά τα πάντα είναι καλά, σε μια χώρα τέλος πάντων δυτική που σου παρέχει τις δυτικές προδιαγραφές ζωής. Τι σε κάνει, Κωνσταντίνε, να πεις θα τα αφήσω όλα αυτά, θα τα παρατήσω, να πάω κάπου αλλού, ας πούμε? Τι είναι μέσα, είναι Οδυσσέας μέσα σου? Τι είναι αυτό που σε κάνει να πεις ότι... Γιατί τώρα είσαι μαθηματικός και δεν θέλω να πω οι 9 στους 10, γιατί δεν μπορώ να το τεκμηριώσω, αλλά οι περισσότεροι άνθρωποι όταν είναι σε μια χώρα, ας πούμε, σχετικά με καλό στάνταρ ζωής και έχουν μια δουλειά κτλ. Αυτό είναι. Έχουμε το σπίτι μας, το αυτοκίνητό μας σε κάποια φάση κτλ. Και συνεχίζεται η ζωή. Τι είναι αυτό που σε έκανε αυτή η ανησυχία, τι είναι? Αυτό θέλω να ανακαλύψω. Αρχικά να σου πω ότι εγώ ήμουν πολύ καλά και στην Ελλάδα. Εγώ είχα ιδιαίτερα μαθηματικών, πήγαιναν καλά, υπήρχε μια εξέλιξη. Μπορώ να σου πω δηλαδή ότι με 20 ώρες δουλειάς, ας πούμε, πλέον έβγαζα 1.000 ευρώ και μιλάμε για το 2008, ας πούμε. Δηλαδή δεν ήμουν σε μια θέση όπου έφυγα σε απόγνωση από την Ελλάδα. Έφυγα από την Ελλάδα για να μπορέσω να εξελιχθώ, να μεγαλώσω περαιτέρω, να δω ότι εκεί προς το μέρος προς το οποίο οδεύω, ότι υπάρχει ένα όραμα σε βάθος χρόνου το οποίο θα με οδηγήσει κάπου αλλού από αυτό το χώρο που είχα οραματιστεί εγώ, που είχε ένα πολύ χαμηλό ταβάνι, έτσι όπως έβλεπα το χώρο στον οποίο λειτουργούσα. Και αυτό που με όθησε στην Ολλανδία, με όθησε στη συνέχεια στην Αγγλία, δεν έπαψε να υπάρχει εκεί.
είδα αυτό το ταβάνι πάλι στην Αγγλία, αλλά σίγουρα δεν αρκεί απλώς να πεις, ξέρεις τι, μπορώ να φτάσω μέχρι εδώ, θέλω να φτάσω παραπέρα. Δεν είναι δηλαδή δεν είναι θέμα απληστίας. Είναι θέμα ότι δεν ήμουν μέσα μου ικανοποιημένος με τον τρόπο ζωής, με το κρύο. Είχα να ντους δηλαδή τώρα με το ζεστό νερό και θυμόμουν την Ελλάδα με κλειστά μάτια. Και οραματιζόμουν αυτό. Είχα το σπίτι μου πληρωμένο, είχα το φαγητό μου, είχα ωραία εργασία, καλούς εργοδότες, καλή σχέση, όλα πήγαιναν καλά. Αλλά δεν μπορούσα να ηρεμήσω. Δεν με γέμιζε η ζωή μου. Να μην μπορώ, ρε παιδί μου, να βγω για μία βόλτα χαλαρά και να πάω να δω 2-3 φιλαράκια. Να πρέπει να κλείσω ραντεβού. Να κλείσουμε ραντεβού σε 2 εβδομάδες. Να πάρω τρένο. Να βρέχει. Και να βρεθούμε κάπου αλλού για να πιούμε μια μπύρα σε ένα pub, ας πούμε, και να γυρίσουμε μετά. Και να πληρώνεις τα μαλλιοκέφαλά σου για να πάρεις το τρένο αυτό το ρημάδι και να εξοδεύεις όλο τον χρόνο στην πορεία και να σου βρέχει κιόλας. Και λες, πώς θα γίνει να πάω κάπου να ζήσω ένα συνδυασμό από τα καλά του μέρους που έχω βρεθεί αυτή τη στιγμή με τα καλά του μέρους που άφησα πίσω μου. Γιατί το να γύριζα πίσω στην Ελλάδα δεν το θεωρούσα επιλογή στην φάση που βρισκόμουν τότε. Έτσι λέω, Νίκη, πάμε να το συζητήσουμε λίγο. Σ' αρέσει η ζέστη, μ' αρέσει η ζέστη. Σ' αρέσει η παραλία, μ' αρέσει η παραλία. Μας αρέσει όταν οι άνθρωποι είναι χαρούμενοι και δεν είναι. Σε σταματάω στον δρόμο να κάνω μια ερώτηση και σε κοιτάνε ύποπτα, λες και θα ζητήσεις δανεικά. Λέμε πώς θα το κάνουμε αυτό. Και εκεί υπήρξε μια συμφωνία. Μάθαμε 5 πράγματα σχετικά με το επάγγελμα του καθηγητή που δεν τα είχαμε ακούσει προηγουμένως στην Ελλάδα, γιατί ο καθηγητής στην Ελλάδα είναι ένα πολύ υποβαθμισμένο επάγγελμα και δεν μπορούμε να φανταστούμε ότι σου πληρώνουν 10 βασικούς μισθούς σε ένα μέρος, σου δίνουν σύντηση, στέγαση, αεροπορικά, ιδιωτική ασφάλεια υγείας και πόνους ολοκλήρωση συμβολέου διετούς. Αυτά τα βλέπεις μόνο αφού αρχίσεις να ανακαλύπτεις αυτό το χώρο, των international schools. Και μόλις το ανακαλύψαμε, δρομολογήθηκε η διαδικασία αυτή της έβρεσης ενός νέου τόπου που θα μπορούσε να συνδυάσει τα καλά της Αγγλίας με τα καλά της Ελλάδας κατά μία έννοια. Και κάπως έτσι, μετά από ψάξιμο και πολλές φυσικά κυνήγι, έτσι, συνεντεύξεις, να κάνω αιτήσεις σε πολλά σχολεία κλπ. Έγινα δεκτός στο Βρετανικό Σχολείο του Ρίο ντε Τζανέιρο και κάπως έτσι ήρθε και η πρόταση γάμου στη Νίκη. Δεν ήταν και η πρόταση γάμου βασικά. Ήταν θες να έρθεις μαζί μου ή δεν θες? Λέω, για να έρθεις μαζί μου στο Ρίο ντε Τζανέιρο πρέπει να είσαι η σύζυγός μου. Αλλιώς βίζα δεν θα σου δώσω. Άρα διάλεξε και πάρε. Μάλιστα. Δεν ακούγεται και πολύ ρομαντικό, αλλά να μην ξεχνάμε ότι είμαι μαθηματικός. Αυτό που ακούγεται, Κωνσταντίνε και Νίκη, είναι αυτή η... σημειώνω λέξη όπως μιλάτε, τη λέξη όραμα. Δεν ήταν αυτό που είχα οραματιστεί. Η λέξη όραμα και η έννοια όραμα βέβαια είναι πάρα πολύ σημαντική στη ζωή του καθένα μας, είτε το ξέρουμε είτε όχι. Και θέλω να μοιραστείτε μαζί μας το όραμά σας. Ναι, αυτή τη στιγμή δηλαδή, για τα μελλοντικά μας σχέδια. Ναι. Όχι ακριβώς τα μελλοντικά σας σχέδια, τα πρακτικά, αλλά τι είναι το όραμά σας, ας πούμε. Ναι. Κοίταξε, Στέλιο, νομίζω ότι πρώτα απ' όλα για να το πλαισιώσουμε σωστά πρέπει να αντιληφθούμε ότι το όραμα δεν είναι το άνω ταβάνι αυτού του είδους του τρόπου σκέψης. Λίγο πιο πάνω υπάρχει το αδιανόητο. Και μόλις το αδιανόητο, που είναι κάτι που κανείς δεν έχει δει προηγουμένως, κανείς δεν έχει σκεφτεί, κανείς δεν έχει επεξεργαστεί, φτάσει κάπως στο μυαλό σου, μετά αυτό γίνεται όραμα. Για παράδειγμα μπορώ να σου πω ότι προηγουμένως για μας ήταν αδιανόητο το να μπορώ εγώ, για παράδειγμα, να διδάσκω μαθητές στην Βραζιλία, στα αγγλικά, να πληρώνομαι σε ένα λογαριασμό στην Αγγλία, ενώ εκείνη τη στιγμή βρίσκομαι στην Ελλάδα και περιμένω τη βίζα μου να βγει λόγω COVID και καθυστερήσεων. Αυτό ήταν αδιανόητο προηγουμένως. Ήταν αδιανόητο να σκεφτούμε ότι μπορούμε να ταξιδεύουμε μόνιμα, ότι είναι δυνατό τα παιδιά σου να φοιτούν σε ένα διαδικτυακό σχολείο, ότι μπορεί τα παιδιά σου να δώσουν εξετάσεις στην ηλικία των 13 ετών και να μπουν στο πανεπιστήμιο. Αυτά τα πράγματα ήταν αδιανόητα. Μόλις αντιληφθήκαμε την ύπαρξη αυτών των οντοτήτων κάπως με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, ξαφνικά άρχισαμε να υιοθετούμε στοιχεία τους και να γίνεται το όραμά μας. Και πλέον το όραμά μας έχει σπάσει σε σκοπούς και στόχους και λοιπά και μπορώ να σου πω αναλυτικά για αυτούς, αλλά αν θες μπορώ να σου πω πάνω κάτω το όραμα στο οποίο έχουμε συγκλίνει με την Νίκη, που είναι ότι δεν θέλουμε να σταματήσουμε να ταξιδεύουμε. Ποτέ. Πολλοί μας ρωτάνε πότε είναι η ημερομηνία λήξης, πότε ρε παιδί μου θα σταματήσει αυτό το αστείο πράγμα που κάνετε.
Όταν σταματήσει το αστείο πράγματα που θα κάνετε κι εσείς. Λοιπόν, εσείς ζείτε κάπου μόνοι μας. Εσείς πότε θα σταματήσετε, ας πούμε? Ποιος είναι ο σκοπός? Έχει ημερομηνία. Πότε θα γίνετε ομάδες? Ωραία. Αντιστοίχως, όσο αστεία σου φαίνεται εσένα ή κάποιο άλλο αυτή τη στιγμή αυτή η ερώτηση, τόσο αστεία μας φαίνεται εμάς η ερώτηση του πότε θα σταματήσετε. Άρα, μέσα στο όραμα είναι η συνέχιση των ταξιδιών, να μην σταματήσουμε να ταξιδεύουμε ποτέ, και μέσα σε αυτό το πλαίσιο πώς είναι εφικτό να κάνουμε όλα τα άλλα πράγματα που κάνουν οι φυσιολογικοί άνθρωποι. Δηλαδή, οικογένεια, παιδιά, δουλειές, υγεία, σχολείο, οικονομία και όλα αυτά. Που πλέον έχει βρεθεί και η λύση. Ξέρουμε που είναι οι εταιρείες μας, ξέρουμε που ανήκουμε εμείς, που ζούμε στα χαρτιά, ξέρουμε ποιες χώρες μπορούν να μας βοηθήσουν με αυτές τις διαδικασίες, που μπορούν να φτύσουν τα παιδιά κλπ. Άρα το όραμα είναι, αν θέλεις, η υλοποίηση αυτού του πλέον σχεδίου που έχουμε. Για μένα ο σκοπός και το όραμα είναι να συνεχίσω να είμαι χαρούμενη, να περνάω καλά, να μαθαίνω νέα πράγματα, να ζω νέες εμπειρίες, να γνωρίζω νέες κουλτούρες, να μην σταματήσω να γυμνάζομαι, να τραγουδάω, να μιλάω με ανθρώπους της κάθε χώρας που επισκέπτομαι και να κάνω πάρα πολλές δραστηριότητες. Εμείς αυτό που κάναμε τώρα είναι ότι εγώ εξήγησα το ποτήρι και η Νίκη το γέμισε. Ακριβώς. Γι' αυτό είστε και τόσο ταιριαστοί. Και βέβαια από το Ρίο ντε Τζανέιρο, από καθηγητής μαθηματικών, σε ένα σχολείο, όπου υποθέτω έμπαινε σε κάποια τάξη και δίδασκες. Ένα παραδοσιακό σχολείο υποθέτω ότι ήταν, έτσι. Ακριβώς. Αν θέλεις μπορώ να μπω και σε περισσότερες λεπτομέρειες λέγοντας ότι εκεί φοιτούσαν τα παιδιά εκατομμυριούχων και δισεκατομμυριούχων τουλάχιστον σε ρεάλ, άνθρωποι που δουλεύουν ως παρουσιαστές σε τηλεοράσεις, πολιτικοί κλπ. Οι μαθητές εκεί πληρώνουν περίπου 7 βασικούς μισθούς το μήνα, υπάρχουν 2-3 παιδιά από την ίδια οικογενειακή, δηλαδή είναι ένα σχολείο με κύρος, είναι ένα σχολείο διεθνές όπου πολλοί μαθητές φοιτούν εκεί. Τα δύο γνωστά σχολεία του Ρίο ντε Τζανέιρο είναι το Βρετανικό σχολείο και το Αμερικάνικο σχολείο. Εγώ ήμουν στο Βρετανικό σχολείο και ήταν ακριβώς αυτό που περιγράφεις. Πήγαινα το πρωί στο σχολείο, 7 η ώρα, σχολούσα 3 η ώρα το μεσημέρι και παρέδιδα μαθήματα μέσα στο σχολείο, μέσα στην τάξη. Αν και μπορώ να σου πω επίσης ότι λόγω COVID υπήρξαν και περιστατικά όπου εγώ δίδασκα από το σπίτι, οι μαθητές ήταν στο σχολείο με κάποιον άλλον, ή μπορεί να ήταν οι μαθητές στο σπίτι, να ήμουν εγώ στο σπίτι, να είναι άλλο στην τάξη. Γινόταν κάτι σαν μουσικές καρέκλες τότε λόγω COVID και εκεί εκτέθηκα πολύ σε αυτόν τον τρόπο, αν θέλεις, διδασκαλίας διαδικτυακά. Παρόλο που ήμουν στο σχολείο, εγώ έπαιρνα τον υπολογιστή μου μέσα, δίδασκα πάνω στον υπολογιστή μου, μαγνητοσκοπούσα το μάθημα. Οι μαθητές μετά μπορούσαν να δουν το μάθημα γιατί μπορεί να ήταν άρρωστοι, να ήταν στο σπίτι ή στο νοσοκομείο. Και στη συνέχεια άρχισα να αναρωτιέμαι κιόλας, εγώ τι κάνω εδώ πέρα? Γιατί εγώ θα μπορούσα να είμαι οπουδήποτε για να διδάξω αυτό που διδάσκω. Γιατί ναι, σηκωνόμουν λίγο στον πίνακα για να κάνω ένα-δυο πραγματάκια που και που, αλλά ως επιτοπλίστων είχα τον υπολογιστή μου, καθόμουν στην γωνία και δίδασκα εκεί. Μάλιστα. Και υποθέτω αυτό είναι που έδωσε την ιδέα να πάμε στο επόμενο βήμα, που είναι αντί να είμαι κλεισμένος σε ένα κτίριο να διδάσκω, να αλλάζω σπίτι κάθε μερικές μέρες και να διδάσκω εκ του μακρόθεν remotely. Για την ακρίβεια, ναι. Δεν ήταν αυτό. Ήτανε, και για να αρχίσουμε να επαναλαμβάνουμε το μοτίβο από πριν, εγώ δεν ήθελα να παραμείνω μόνο στην εργασία του σχολείου. Παράλληλα με τη διαδικασία αυτή, τη διδασκαλία στο σχολείο, εγώ δίδασκα μαθητές διαδικτυακά, οι οποίοι βρίσκονταν ως επιτοπλίστων στο Ηνωμένο Βασίλειο. Με τον COVID υπήρξε μια έκρηξη της διαδικτυακής διδασκαλίας. Πλέον μιλάμε για ένα market το οποίο είναι δισεκατομμύρια, έτσι αξίζει συνολικά. Και εκεί είχα διαρκώς αιτήσεις από νέους μαθητές οι οποίοι ήθελαν μαθήματα διαδικτυακά. Εγώ σχολούσα δηλαδή το μεσημέρι 3 η ώρα και πήγαινα τρέχοντας στο σπίτι για να προλάβω τη δεύτερη μου δουλειά, τη δική μου δουλειά που ήταν ιδιαίτερα το απόγευμα. Και αυτό σιγά σιγά που παρατηρήθηκε είναι ότι ενώ το σχολείο παρέμεινε σταθερό, γιατί το contract και ο μισθός και λοιπά ήταν σταθερή, η άλλη δουλειά ήταν σε έξαρση. Δηλαδή έβλεπα όλο και περισσότερη ζήτηση. Στο τέλος κοιτούσα το πρόγραμμά μου και έλεγα πω ρε, τι ωραία που θα ήταν να μην είχα αυτές τις ώρες του σχολείου εδώ για να βάλω μαθητές εδώ. Και κάπως έτσι σιγά σιγά φτάσαμε εδώ που είμαστε σήμερα. Μάλιστα. Οπότε όταν είδες ότι μπορείς, ότι τα ιδιαίτερα, ας το πούμε, ιδιαίτερα μαθήματα εκ του μακρόθεν είναι κάτι που υποθέτω και σε γεμίζει, αλλά και καλύπτει τις οικονομικές σας ανάγκες, αποφάσισες, υποθέτω,
να σταματήσεις από το σχολείο που δίδασκες και να αρχίσει η πραγματικά νομαδική ζωή, να πηγαίνετε από τόπο σε τόπο. Και πώς, θέλω λίγο πρακτικά τώρα να μας πείτε, Νίκη, δηλαδή κάθεστε τώρα, είστε στην Νατάλ που είστε τώρα στη Βραζιλία και έχετε σχεδιάσει το επόμενο σας ταξίδι ή το μεθεπόμενο, ή κάθεστε στη Νατάλ και λέτε «ΟΚ, Παρασκευή, αύριο τελειώνει το μίστομα που έχουμε στο σπίτι, να δούμε πού θα πάμε». Δηλαδή λίγο πρακτικά πώς λειτουργεί αυτή η νομαδική ζωή. Σε περίπτωση που κάποιος μας ακούει και θέλει να κάνει το ίδιο δηλαδή. Υπάρχουν πολλοί τρόποι. Ας πούμε ότι αρχικά όταν ξεκινήσαμε αυτόν τον τρόπο ζωής, η πρώτη χώρα που επισκεφθήκαμε ήταν η Κολομβία. Όμως μετά από 2 εβδομάδες που βρισκόμασταν εκεί, λιγότερο, παρατηρήσαμε στο διαβατήριό μου ότι το θα έλεγε σε 6 μήνες και 2 εβδομάδες. Και έτσι δεν θα μπορούσαμε να επισκεφθούμε επόμενη χώρα. Γιατί αν το διαβατήριό σου λύγει σε λιγότερο από 6 μήνες, δεν μπορείς να μπει σε νέα χώρα. Ψάξαμε για προξενείο, για πρεσβείες, στην Κολομβία δεν υπήρχε και έτσι εκτάκτως πετάξαμε για Περού, όπου υπάρχει η ελληνική πρεσβεία, ώστε να μπορέσω να εκδώσω το διαβατήριό μου χωρίς να αναγκαστούμε να επιστρέψουμε Ελλάδα, που τα έξοδα θα ήταν πολύ μεγαλύτερα. Αυτό ήταν στην αρχή, όταν είχαμε ήδη κλείσει, ας πούμε, 1 μήνα μπροστά, σπίτια, διαμονές, 2 μήνες. Και έπρεπε μετά να μπούμε να στέλνουμε μηνύματα, να κυρώνουμε διαμονές, να τα κάνουμε όλα άνω κάτω με μια αμφιβολία για το αν θα πάρουμε και τα χρήματα μας πίσω για κάποιες διαμονές, για να βγούμε από αυτό το πρόβλημα που είχαμε μόνοι μας δημιουργήσει κατά μία έννοια, εφόσον δεν είχαμε δει την ημερομηνία που έλεγε το διαβατήριό μου. Μετά αποφασίσαμε να μην οργανώνουμε τόσο πολύ το ταξίδι μας και να κλείνουμε, ας πούμε, σπίτι για την επόμενη εβδομάδα, χωρίς να ξέρουμε ακριβώς πού θα πάμε. Ρωτούσαμε τους ντόπιους ποιο είναι το καλύτερο μέρος για να επισκεφτούμε. Και κάπως έτσι πορευόμασταν. Φέτος αλλάξαμε πάλι λίγο φεύγοντας από Ελλάδα. Ο Κωνσταντίνος οργάνωσε για μήνες μπροστά το ταξίδι μας, μέχρι, μπορώ να πω, αυτό το σημείο που βρισκόμαστε τώρα, όπου πλέον δεν έχουμε σχέδιο πάλι. Να πούμε την αλήθεια, όμως βαρεθήκαμε λίγο να το κάνουμε αυτό, γιατί ξέραμε από πριν τι θα γίνει. Οπότε αποφασίσαμε να γυρίσουμε πίσω στο προηγούμενο μοντέλο, όπου δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Γιατί, πρόσεξε τώρα, εμείς είχαμε κλείσει προηγουμένως διαμονή να πάμε σε μια πόλη εδώ κοντά, 1 ώρα, ας πούμε, που ονομάζεται São Miguel do Gostoso. Ο Άγιος Μιχάλης του Γκοστόζου, που είναι το ωραίο τέλος πάντων. Σε κάθε περίπτωση ψάξαμε λίγο και αποφασίσαμε, επειδή οι ντόπιοι μας είπαν ότι δεν έχει πολύ κόσμο αυτή τη στιγμή και θα είναι πολύ ήσυχα, θα είναι πολύ έτσι απομονωμένα κλπ. Αποφασίσαμε να το αλλάξουμε και να πάμε κάπου αλλού. Αυτό μας αρέσει. Γιατί μέχρι πρότινος νομίζαμε ότι θα πάμε εκεί. Τώρα ξαφνικά ενθουσιαστήκαμε που θα πάμε σε άλλο μέρος. Τώρα πρέπει να ψάξουμε τι θα κάνουμε εκεί πέρα και να ακυρώσουμε το προηγούμενο. Και για μας αυτό προσθέτει μια, ας πούμε, άλλη έκταση, μια άλλη οπτική, αν θέλεις, όλο αυτό, που είναι το άγνωστο. Το άγνωστο η γοητεία του αγνώστου, έτσι. Η γοητεία του αγνώστου. Και τώρα, αυτή τη στιγμή, μπορώ να σου πω ότι έχουμε πολύ χονδρικά κάποια. Προφανώς πρέπει να έχεις στο μυαλό σου πότε πρέπει να φύγεις από τη χώρα. Άρα, με βάση αυτό, γιατί πάντα πρέπει να κοιτάμε το τέλος για να μπορέσουμε να χωρέσουμε μέσα τα πράγματα που θέλουμε να κάνουμε. Με βάση αυτό, έχουμε την τελική, ας πούμε, στάση που συζητάμε τώρα να είναι το Rio de Janeiro, και ενδιάμεσα χαράσουμε τη διαδρομή κοιτάζοντας ποια μέρη θέλουμε να επισκεφθούμε. Εμείς έχουμε επιλέξει να αλλάζουμε μέρος ανά εβδομάδα, γιατί αυτό μας επιτρέπει να κάνουμε τις δουλειές μας, να εξερευνήσουμε το Σαββατοκύριακό μας, που δεν πέφτει πάντα Σαββατοκύριακο, αλλά το ρεπό μας να το έχουμε για να εξερευνήσουμε την περιοχή, γιατί δεν πάμε σε ένα μέρος και εξερευνούμε 7 μέρες. Πάμε σε ένα μέρος και εξερευνούμε 2 μέρες. Οι άλλες 5 είμαστε εμείς στον υπολογιστή και κάνουμε δουλειές. Αλλά πολύ φυσικά βλέπουμε μόνο τα βίντεο, γιατί ποιος θα έβλεπε ένα vlog όπου τραβάς το βίντεο τον εαυτό σου να δουλεύει στον υπολογιστή. Να δουλεύει στον υπολογιστή. Αυτοί που βλέπουν τα βίντεο νομίζουν πως όλη την ημέρα εσείς γυρνάτε και βουτάτε σε ποτάμια και τρέχετε στις κοιλάδες ανέμελοι και σε καταράκτες, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Έχω την εντύπωση ότι αυτοί που το κάνουν δεν τραβάνε καν βίντεο κιόλας. Ναι. Ευχαριστούν τη ζωή τους. Και αυτό σκοπεύουμε να κάνουμε στο μέλλον. Δυστυχώς Λοιπόν, ακόμα πρέπει να δουλεύουμε. Αλλά ήθελα να προσθέσω, Στέλιο, ένα τελευταίο, ότι αν έχεις 3 μήνες σε μια χώρα, υπάρχει μια στρατηγική επιλογή που πρέπει να κάνεις εκεί. Πόσα μέρη θέλεις να δεις. Γιατί αν μπούμε σε μια χώρα σαν τη Βραζιλία, που έχει το μέγεθος, την έκταση του 85% της Ευρώπης, εσύ θα πρέπει να βάλεις κάποιες προτεραιότητες. Κάποιος μπορεί να πει: δεν θέλω να μετακινούμε. Σε 3 μήνες θα δεις 1 μέρος. Δεν θα δεις πολλά. Εμείς είπαμε: ανά εβδομάδα, αυτό σημαίνει ότι θα δούμε γύρω στα 13 μέρη. Θέλω τώρα λίγο να σταθούμε στη φιλοσοφία
της εμπειρίας σας και τον τρόπο που αντιμετωπίζετε την εμπειρία σας. Και για να το εξηγήσω καλύτερα, πρόσφατα είχατε μια ταλαιπωρία. Πρόσφατα ήσασταν εδώ στις Ηνωμένες Πολιτείες, στο Μαϊάμι συγκεκριμένα για λίγες μέρες. Και το ταξίδι σας από το Μαϊάμι στην Βραζιλία ήταν λίγο περιπετειώδες, δεν χρειάζεται να πούμε σε λεπτομέρειες. Απλά ακυρώθηκαν πτήσεις, είχατε πτήσει μέσω Κολομβίας, έγινε λίγος χαμός. Εμείς το διασκεδάζαμε, είχαμε πάρει popcorn και βλέπαμε τα επεισόδια, αλλά εσείς σίγουρα είμαι σίγουρος πως ταλαιπωρηθήκατε. Αλλά σε ένα σημείο όλης αυτής της περιπέτειας είπατε, σας είχαν βάλει σε ένα τετράστερο ή πεντάστερο, νομίζω, ένα πολύ πολυτελές ξενοδοχείο Marriott στο Fort Lauderdale, που από εδώ στη Νέα Υόρκη πηγαίνουμε στο Fort Lauderdale σε αυτά τα ξενοδοχεία για να κάνουμε διακοπές και είναι το όνειρο πολλών, ας πούμε, να περάσουν μια εβδομάδα σε ένα τέτοιο ξενοδοχείο με τις πισίνες και όλα αυτά. Και άκουσα να λέτε σε κάποια φάση ότι εμείς αυτή τη στιγμή θα προτιμούσαμε πάρα πολύ να είμαστε στην Βραζιλία, στο σπιτάκι, το ταπεινό σπιτάκι που έχουμε κλείσει, για την απόστους εδώ ακροατές, ότι δεν κάνετε μια ζωή υπερπολιτελή, δεν κλείνετε βίλες με πισίνες και από ό,τι έχω δει κλείνετε σπίτια τα οποία είναι ενός μεσαίου επίπεδου. Λοιπόν, αυτό που είπατε ότι θα προτιμούσαμε να είμαστε στη Βραζιλία στο σπιτάκι που έχουμε νοικιάσει παρά εδώ σε αυτό το υπερπολιτελές θέρετρο, μου έκανε εντύπωση, γιατί πολλοί θα λέγανε εντάξει παιδιά, μας έχουν φέρει εδώ στο Μαϊάμι, ας κάτσουμε και μια εβδομάδα, δεν πειράζει, έχουμε εδώ πέρα όλες τις ανέσεις. Αυτό είναι μια φιλοσοφία πολύ ενδιαφέρουσα και θέλω να την αναπτύξετε λίγο, αν θέλετε κι εσείς. Το Μαϊάμι ήταν μια στάση για μας. Μας αρέσει και το Μαϊάμι, εννοείται. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Βέβαια, δεν το χαρήκαμε αυτή τη φορά, γιατί έπιασε και μια τρομερή κακοκαιρία. Ναι, έφτασε η θερμοκρασία σε ιστορικά χαμηλά επίπεδα. Και δεν μπορέσαμε να κάνουμε όσα θα θέλαμε. Τέλος πάντων, με όλη αυτή την αναμπούλα και το ότι μας έβαλαν σε ξενοδοχείο, όντως λάβουμε σχόλια. Είστε τυχεροί που μπορείτε να απολαύσετε όλες αυτές τις ανέσεις. Να πούμε ότι εμείς παλιότερα, πριν γίνουμε νομάδες, είχαμε ζήσει πολλές τέτοιες εμπειρίες. Κατανοήσαμε ότι αυτό δεν είναι κάτι που μας εκφράζει, ότι η εμπειρία είναι λιγότερο αυθεντική. Όταν απλά σε νοιάζει το πόσα αστέρια έχει το ξενοδοχείο σου, το φαγητό κτλ. Αυτό έγινε διότι ζήσαμε και την άλλη πλευρά. Ας πούμε, πηγαίναμε σε ένα πιο ταπεινό σπίτι, γνωρίζαμε το γείτονα, έσπαγε κάτι το πόμολο και ερχόταν ένας να το φτιάξει, μαθαίναμε μια νέα λέξη στα πορτογαλικά. Και οι εμπειρίες ήταν πιο πλήρεις και πιο αυθεντικές, κάτι που μας άρεσε πάρα πολύ. Αυτή τη φορά βέβαια δεν ήταν ότι ζήσαμε κάποια πολυτέλεια στο συγκεκριμένο ξενοδοχείο, γιατί μας πήγαιναν από εδώ και από εκεί σαν μπαλάκι πινκ-πονγκ. Το ανέφερα, γιατί, ναι. Το ανέφερα την περιπέτεια, γιατί ήταν η ευκαιρία να ακούσω αυτό που είπατε. Λοιπόν, από αυτά τα λίγα που είπες, Νίκη, είναι ότι η φιλοσοφία σας είναι περισσότερο να εμπλουτίζετε τον εαυτό σας με γνώσεις, με εμπειρίες, παρά να έχετε μια πολύ πολυτελή ζωή ή να ζείτε συνέχεια σε ένα περιβάλλον διακοπών. Γιατί κακά τα ψέματα, τα ξενοδοχεία, ας πούμε, τα πολυτελή, με τη δικιά μου εμπειρία τουλάχιστον, ή πας στο Μαϊάμι, ή πας σε ένα πολυτελές ξενοδοχείο στο Μεξικό, ή πας σε ένα πολυτελές ξενοδοχείο στην Κολομβία, είναι σχεδόν τα ίδια. Υπάρχει αυτό το κυρίως αμερικάνικες, ας πούμε, εταιρείες, Marriott, Hilton κτλ. Οπότε η δικιά σας εμπειρία, η φιλοσοφία αυτής της ζωής, από ό,τι έχω καταλάβει, είναι η συλλογή εμπειριών. Και αυτό είναι κάτι το πάρα πολύ σημαντικό. Να πούμε επίσης ότι δεν έχουμε κάτι με τα ξενοδοχεία, με τα πολυτελή ξενοδοχεία. Γιατί κάποιοι άνθρωποι θύχτηκαν και λένε εμείς πηγαίνουμε σε ξενοδοχεία και μας κατηγορείτε. Όχι. Κανένα πρόβλημα, ο καθένας μπορεί να κάνει τις επιλογές του. Σωστά. Και είναι απολύτως σεβαστό όλο αυτό. Αλλά εμείς σκεφτόμαστε με έναν τρόπο λίγο διαφορετικό. Κάθε φορά που έχεις μια δυσκολία, δυσκολεύεσαι να κάνεις κάτι, στη ζωή είναι σαν τη γυμναστική. Όταν ζορίζεις ένα μη, αυτός μεγαλώνει. Το ίδιο συμβαίνει στη ζωή. Άμα έχουμε όλα τέλεια, λιμένα, ορίζετε το πρωινό σας, το μεσημεριανό σας, το βραδινό σας και η πισίνα σας, ναι, μεν μπορεί να είναι μια ωραία εμπειρία, αν είναι κάτι που γίνεται μία σου τόσο ή κάτι που δεν έχει ξαναγίνει. Αλλά εμάς δεν μας γεμίζει, γιατί είναι εμπειρίες οι οποίες δεν έχουν κάτι να μας διδάξουν πλέον. Ναι, κοίταξε, Στέλιο, αν θέλεις να το πούμε πλέον, έχοντας αλλάξει πάνω από 250 σπίτια ως νομάδες και προηγουμένως δεκάδες, μέναμε σε ακριβά ξενοδοχεία, μείναμε σε τέτοια καταλύματα και δεν θυμόμαστε πώς περάσαμε εκεί πέρα.
Okay. Πολύ σημαντικό. Καταλαβαίνω ότι είναι πολύ ευχάριστο να μπορέσει να χαλαρώσει τη δουλειά σου και το χρειαζόμασταν πολύ συχνά τότε που ήμασταν σε μια κατάσταση όπου θέλαμε να ξεφύγουμε. Αλλά πλέον ο τρόπος με τον οποίο βλέπουμε τα ταξίδια δεν είναι διακοπές. Δεν κάνουμε διακοπές. Μας λένε κάποιοι κάνετε διακοπές όλο τον χρόνο. Εγώ μπορώ να σου πω ότι δεν κάνουμε ποτέ διακοπές. Δεν θυμάμαι πότε κάναμε διακοπές τελευταία φορά. Μπορώ να σου πω ότι κάνουμε διακοπές ίσως για μένα κάπως όταν κλείνουν τα σχολεία και οι μαθητές κάνουν κάποιες διακοπές το καλοκαίρι, αλλά πάλι επειδή έχω 2 time zones και 2 ημισφαίρια και καμιά φορά τυχαίνει, εγώ συνεχίζω να δουλεύω και απλώς δουλεύω λίγο λιγότερο. Αυτό ίσως για μένα είναι διακοπές. Για την Νίκη δεν υπάρχουν ποτέ διακοπές και μάλιστα όταν εγώ έχω διακοπές, η Νίκη δουλεύει περισσότερο γιατί την τραβολογάω σε όλα τα μέρη που θέλω να πάμε. Και πρέπει να τραβάει βίντεο, να αναρτά βίντεο σε 5 γλώσσες, να κλείνουμε πολλά Airbnb, να ταξιδεύουμε μόνιμα κλπ. Το οποίο δεν το θεωρούμε διακοπές, αλλά το θεωρούμε τη ζωή μας. Έτσι, είναι πολύ διαφορετικό για μένα, για μας, το να είσαι ψηφιακός νομάς και να ταξιδεύεις μόνιμα ως νομάς, από το να πας κάπου για τουρισμό, για να χαλαρώσεις, για αλλαγή σκηνικού και να γυρίσεις πίσω στη βάση σου μετά. Μάλιστα. Οπότε, αν κατάλαβα καλά, εσύ, Κωνσταντίνε, ασχολείσαι με την διδασκαλία μαθητών και η Νίκη έχει αναλάβει τα βίντεο, όλα αυτά τα οποία σίγουρα έχουν πολλή δουλειά, γιατί σχεδόν κάθε μέρα κάνετε και πάνω από μία αναρτήσεις. Εγώ βλέπω μόνο τα ελληνικά και τα αγγλικά, αλλά άμα το κάνεις και σε άλλες γλώσσες πρέπει να είναι πάρα πολλή δουλειά. Και φυσικά όλα τα logistics, ας πούμε, όλες τις λεπτομέρειες της ζωής σας, η οποία δεν είναι εύκολη, γιατί πρέπει να κανονίζεις σπίτια, πτήσεις, λεωφορεία, αεροπλάνα, τρένα, ταξί, πλοία και οτιδήποτε άλλο. Να μην το πάμε τόσο μακριά, Στέλιο. Ξυπνάς το βράδυ και δεν ξέρεις πού είναι η τουαλέτα. Και τα σκουπίδια είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Κάθε φορά πρέπει να ρωτάμε πού να πετάμε τα σκουπίδια. Σε μία χώρα τα αφήνουν έξω από την πόρτα 9 με 10. Στην άλλη πρέπει να τα ξεχωρίσεις, να τα βάλεις σε ανακύκλωση ή τα άλλα αλλού. Δηλαδή, συνεχώς εκτίθεσαι σε νέες πληροφορίες. Δεν υπάρχει πλυντήριο ρούχων στο σπίτι, πρέπει να τα πλύνεις στο χέρι. Όχι, δεν υπάρχει περιβαλλοντικό, πρέπει να πας σε πλυντήριο ρούχων κτλ. Όλα αλλάζουν συνεχώς. Αυτό είναι και πολύ... δεν είναι κάτι που δεν μπορείς να ρουτινιάσεις. Πολύ δύσκολο. Πριν κλείσουμε, η τελευταία μου ερώτηση είναι λίγο κοινωνική. Όλοι μας στη ζωή μας βέβαια έχουν αλλάξει αυτά με το διαδίκτυο, αλλά ουσιαστικά έχουμε τον κύκλο των φίλων μας, έχουμε τον κύκλο των συγγενών μας, μαζευόμαστε τις γιορτές, το ένα το άλλο. Τέλος πάντων, ξέρουμε ότι την Κυριακή θα πάμε, όσοι πάνε στην εκκλησία, να προσευχηθούν και να δουν εδώ στην Αμερική εκκλησία δεν είναι μόνο τόποι λατρείας, αλλά είναι και κέντρα κοινωνικής συναναστροφής. Εσείς, αλλάζοντας κάθε εβδομάδα σπίτι και τόπο, πώς ικανοποιείτε αυτή την ανάγκη του ανθρώπου για την, ας το πούμε, μια συναναστροφή με ένα σταθερό κοινωνικό περιβάλλον? Δεν υπάρχει σταθερό κοινωνικό περιβάλλον και ως εκ τούτου δεν ικανοποιείται αυτή η ανάγκη. Κάτι το οποίο δεν είναι αδύνατο λόγω του τρόπου ζωής μας, αλλά είναι αδύνατο λόγω του πού βρίσκονται οι φίλοι μας. Οι φίλοι μας βρίσκονται σκόρπιοι σε όλο τον κόσμο. Έχουμε φίλους στη Βραζιλία, Κολομβία, Αγγλία, Ολλανδία, Ελλάδα, Σκωτία και οικογένεια ταυτόχρονα. Εγώ, αν θέλεις να πάρω τη δική μου προσωπική περίπτωση, δεν μπορώ να είμαι με την οικογένειά μου. Θα έπρεπε να αλλάζω από Ολλανδία σε Σκωτία, σε Αγγλία, σε Αμερική, σε Ελλάδα, διαρκώς. Είναι αδύνατο. Άρα αυτό που βλέπουμε είναι όχι ότι εμείς έχουμε επιλέξει να μην βλέπουμε τους φίλους μας, τις οικογένειες μας κλπ. Εκτιμώ ότι ισχύει αυτή η κατάσταση ίδια με τη δική μας για πολλούς Έλληνες οι οποίοι έχουν φύγει στο εξωτερικό πλέον και έχουν σκορπίσει και έχουν χωριστεί οι οικογένειές τους. Δεν θεωρώ δηλαδή ότι είναι ένα χαρακτηριστικό αποκλειστικά των ψηφιακών ομάδων. Παρ' όλα αυτά μπορώ να σου πω ότι επιδιώκουμε διαρκώς να επιστρέψουμε σε αυτές τις βάσεις όπου βρίσκονται οι φίλοι μας και οι οικογένειές μας, αλλά πρακτικά ταυτόχρονα υπάρχουν πολλές δυσκολίες. Για παράδειγμα, εγώ αν πάω τώρα στην Ελλάδα, τώρα που μιλάμε, θα δουλεύω από τις 6 το βράδυ μέχρι τις 12 τα μεσάνυχτα.
Αυτά τα ωράρια είναι απαγορευτικά λόγω της δουλειάς μου. Δεν είναι ότι εγώ θέλω να είμαι στο καλοκαίρι και να κάνω μπάνιο, που φυσικά είναι μια προτεραιότητα, αλλά ταυτόχρονα είναι ότι εγώ ξαφνικά θα αλλάξει ριζικά η ζωή μου. Αν ήθελα να πάω στην Ταϊλάνδη, ρε παιδί μου, πες ότι είναι εκεί η οικογένειά μου, θα πρέπει να δουλεύω 11 το βράδυ με 5 το πρωί. Δηλαδή, αυτό το lifestyle έχει και κάποιες μεταβλητές που δεν τις γνωρίζουμε από πριν, αν δεν έχουμε εκτεθεί σε αυτόν τον τρόπο ζωής. Και στη συνέχεια βλέπουμε ότι εν τέλει είναι όπως ένας άνθρωπος πήγε και δουλεύει στα ορυχεία στην Νορβηγία. Δεν θα δει τόσο συχνά την οικογένειά του, γιατί η δουλειά του απαιτεί να είναι σε αυτό το ορυχείο εκεί πέρα. Αντίστοιχα, οι νομάδες μπορεί να μην δουλεύουμε σε ορυχεία, αλλά ταυτόχρονα έχουμε και εμείς τέτοιας φύσης προβλήματα. Και αναγκαστικά θα πρέπει απλώς, εφόσον έχουμε και τη δυνατότητα την οικονομική στο μέλλον, να ταξιδεύουμε πιο συχνά στα μέρη που βρίσκονται οι φίλοι μας και οι οικογένειές μας. Αυτό δεν γίνεται λόγω τρόπου ζωής μας, είναι λόγω των οικονομικών που δεν μπορούμε να το κάνουμε πιο συχνά. Μακάρι να μπορούσαμε να πάρουμε ένα αεροπλάνο ανά πάση στιγμή και να πάμε όπου θέλουμε. Θα το κάναμε. Βέβαια, ουσιαστικά έχουμε και το διαδίκτυο πλέον που βοηθάει. Κάνουμε βίντεο κλήσεις με τους φίλους μας, κλήσεις με την οικογένειά μας κτλ. Αυτό έχει αλλάξει πάρα πολύ τη ζωή όλων των ανθρώπων που ζουν μακριά. Εγώ, επειδή ήμουν 50 χρόνια στην ναυτιλία, βλέπω, ας πούμε, πώς άλλαξε τη ζωή των ναυτικών, οι οποίοι φεύγουν από την οικογένειά τους, φεύγουν από το περιβάλλον τους, αλλά τώρα κάθε πλοίο έχει ίντερνετ, ότι μπορούν οι ναυτικοί να έχουν μια επαφή με την οικογένειά τους, να βλέπουν τα παιδιά τους που μεγαλώνουν έστω και μέσα από μια οθόνη, να βλέπουν τον έλεγχο των παιδιών τους όταν τα φέρνουν από το σχολείο, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και να πούμε επίσης και κάτι τελευταίο. Γνωρίζουμε καθημερινά ανθρώπους εδώ, ντόπιους. Πολύ συχνά πιάνουμε συζήτηση μαζί τους. Και έτσι δεν είναι κάτι το οποίο μας λείπει πάρα πολύ, ας πούμε, η συναναστροφή με τους φίλους μας. Βέβαια, οι φίλοι μας βλέπουν πολύ περισσότερο από ότι εμείς αυτούς, γιατί εμείς φτιάχνουμε και καθημερινά βιντεάκια από τη ζωή μας. Άρα είναι λίγο άνηση αυτή η κατάσταση. Αλλά να πληρώνουμε όταν επιστρέφουμε στην Ελλάδα. Ναι, όταν τους στέλνουμε μήνυμα, μας λένε καλά, τι μου τα λες, τα νέα σου, μη μου τα πεις, αφού τα ξέρω. Θα σου πω εγώ τα δικά μου. Παιδιά, ο λόγος που ήθελα να μιλήσουμε είναι γιατί ανέκαθεν αυτός ο τρόπος ζωής, ο νομαδικός, ας το πούμε, ήταν κάτι που μου κινούσε το ενδιαφέρον. Θυμάμαι, είχα έναν άλλο φίλο, πάλι Σαλονικιό, τον Άκη τον Τσεμπερίδη, ο οποίος γύρισε σχεδόν όλο τον κόσμο με τη γυναίκα του και το παιδί του σε ένα 4x4. Σε ένα βαν, ναι. Σε ένα βαν. Τους έχουμε γνωρίσει. Τους γνωρίσαμε τυχαία στη Θεσσαλονίκη, τυχαία. Σοβαρά, Αφού γυρίσαμε όλοι από Λατινική Αμερική και βρισκόμασταν εκεί, έγινε μια τυχαία συνάντηση. Ενώ προσπαθούσαμε να συναντηθούμε στη Λατινική Αμερική, τα καταφέραμε να βρεθούμε πίσω στο σπίτι μας τυχαία, εντελώς τυχαία. Στη Θεσσαλονίκη, ναι. Απίστευτο. Εκεί που τρέχαμε κιόλας να προλάβουμε μια υπηρεσία που θα έκλεινε, τους πετυχαίνουμε στον δρόμο και θα ήθελα να συζητήσουμε περισσότερο μαζί τους σίγουρα. Γιατί ο Άκης έχει φοβερές εμπειρίες και το έκανε σε μια εποχή που δεν ήταν τόσο ανεπτυγμένη η νομαδική ζωή και το διαδίκτυο κτλ. Βρέθηκε στη Νέα Υόρκη αρκετές φορές, τον είχαμε φιλοξενήσει επανειλημμένα στο Cosmos FM, αλλά το ανέφερα γιατί είναι μια ζωή που τη βρίσκω πολύ ενδιαφέρουσα, πολύ συναρπαστική. Θέλω να σας ευχηθώ τα καλύτερα, να συνεχίσετε και να... Ξέρω πως για σας δεν υπάρχει ηθάκι, γιατί είναι και πολύ της μόδας τώρα αυτό το ηθάκι, έχει γίνει λίγο της μόδας. Ξέρω πως δεν υπάρχει ηθάκι, δηλαδή δεν κάνετε το ταξίδι για να πάτε σε μια ηθάκι, αλλά υπάρχουν πολλές ηθάκες, υπάρχουν χιλιάδες ηθάκες στη ζωή σας και αυτό ίσως νομίζω είναι ο πλούτος του τρόπου ζωής, του lifestyle όπως λένε στην Κοζάνη, ότι έχετε πολλές ηθάκες και αυτό νομίζω είναι μεγάλη ευλογία. Η τελευταία λέξη και το κλείσιμο σε εσάς. Κοίταξε, Στέλιο, σε ευχαριστούμε αρχικά πάρα πολύ για το χρόνο και που μας έδωσες εδώ να συζητήσουμε τόσο ανοιχτά και σε τόσο βάθος. Συνήθως δεν μπαίνουμε σε τόσες λεπτομέρειες, να το πούμε. Νομίζω όμως ότι ενδεχομένως να φανούν χρήσιμες σε όποιον το επεξεργάζεται αυτή τη στιγμή. Το σίγουρο είναι ότι η ηθάκη για μας δεν είναι τόσο σημαντική όσο το ταξίδι προς την ηθάκη. Και έτσι εμείς, αν θέλεις, περισσότερο το βλέπουμε ως το ταξίδι και όχι τον προορισμό. Η ζωή από μόνη της είναι ένα ταξίδι. Αν σκεφτούμε το ταξίδι και τον προορισμό, νομίζω όλοι προτιμάμε το ταξίδι εκ των πραγμάτων. Οπότε και εμείς αυτό έχουμε ενστερνιστεί. Θα συνεχίσουμε να ταξιδεύουμε μόνιμα, εμπλουτίζοντας την ζωή μας, γεμίζοντας αυτό το ποτήρι το οποίο
αν δεν το γεμίσεις θα παραμείνει άδειο. Και τώρα που το λέω βλέπω ότι τέλειωσε και το νερό. Το γεμίζουμε με αυτές τις εμπειρίες, οι οποίες κοιτάζοντας πίσω μας κάνουν να αντιλαμβανόμαστε πόσο πλούσιοι είμαστε, ξοδεύοντας πολύ λιγότερα χρήματα και κάνοντας πολύ περισσότερα πράγματα. Πριν που δεν είχαμε την ομαδική ζωή, αισθανόμαστε κατά μία έννοια ότι είχαμε στερηθεί της δυνατότητας να ζήσουμε αυτό που ζούμε τώρα και γι' αυτό αισθανόμαστε ότι δεν θα μπορέσουμε ποτέ να επιστρέψουμε πίσω στον προηγούμενο τρόπο ζωής. Ευχόμαστε σε όσους θέλουν να το κάνουν ό,τι καλύτερο, είναι πλήρως εφικτό, να μην φοβούνται οι άνθρωποι. Πλέον υπάρχουν αμέτρητα εργαλεία τα οποία μας βοηθάνε να πραγματοποιήσουμε αυτόν τον τρόπο ζωής και θα χαρούμε από μεριάς μας όποιος άνθρωπος θέλει να το επιχειρήσει και είναι σε διαδικασία ετοιμασίας και θέλει κάπως να μάθει περισσότερο γι' αυτό και να μπει σε αυτό, μπορεί να μας στείλει ένα μήνυμα και θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να απαντήσουμε. Λαμβάνουμε αμέτρητα μηνύματα, αλλά προσπαθούμε να απαντήσουμε. Κάνουμε ό,τι μπορούμε και αν δεν μπορέσουμε να απαντήσουμε σε μηνύματα, θα είναι μέσω βίντεο, θα είναι με κάποιον άλλο τρόπο που θα βρούμε για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και άλλους να το κάνουν. Ποτέ δεν ξέρουμε τι μας επιφυλάσσει στο μέλλον. Γι' αυτό ευχόμαστε σε όλους τους ανθρώπους να είναι χαρούμενοι όπου και αν βρίσκονται και να μην σταματούν ποτέ να παλεύουν για να βελτιώσουν ακόμα περισσότερο τη ζωή τους. Και πρακτικά, ποια είναι τα διαδικτυακά σας στοιχεία για να μπορέσει ο μέσος ακροατής μας να σας βρει? Μπορούν να μας βρουν ως Haha Nomads στο Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Αν μιλάμε για κάποιο είδους επαγγελματική συνεργασία ή πρόσκληση σε κάποιο podcast όπως ήταν το δικό σου για παράδειγμα, θα μπορέσει να μας στείλει ένα email στο hahanomads@gmail.com και εμείς θα χαρούμε πάρα πολύ να απαντήσουμε. Απαντάμε σε όσο περισσότερα μηνύματα μπορούμε, με ηχητικά, μέσω του Facebook για παράδειγμα. Και στη συνέχεια θα μπορέσουμε να το συζητήσουμε με τους ανθρώπους οι οποίοι θα μας στείλουν μήνυμα περαιτέρω. Επίσης έχουμε το Haha Nomads English για όσους μιλούν αγγλικά, Haha Nomads Brazil για όσους μιλούν πορτογαλικά, Haha Nomads Espagnol για τους Ισπανόφωνους και Haha Nomads Français για τους ανθρώπους που μιλούν γαλλικά. Haha Nomads Français. Ζαλίστηκα. Λοιπόν, ήτανε ο Κωνσταντίνος Τάκερ και η Νίκη Κουμανδράκη, οι Haha Nomads, οι οποίοι μας μίλησαν σε αυτό το podcast για την ζωή ενός ψηφιακού, ή μάλλον δύο στη δικιά σας περίπτωση, ψηφιακών νομάδων. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα βρισκόμαστε σε επαφή γιατί είμαι σίγουρος πως το ακροατήριό μας θα θέλει να ακούσει και άλλες περιπέτειες στο εγγύης μέλλον. Γεια και χαρά σας. Ευχαριστούμε πολύ, Στέλιο. Καλή συνέχεια σε όλους.